Δεν με νοιάζει αν είναι Λέων, Δίδυμος ή Ταύρος. Το μόνο που με νοιάζει και που θέλω να είναι γάβρος είναι Ολυμπιακός. Κάνε μου τη χάρη να είμαστε αγάπη μου το τέλειο ζευγάρι. Μη μου γίνεις βαζελός ούτε κανουμάκι. Έλα στο πρωταθλητή, στο Καραϊσκάκι. Έχω αρρωστήσει όπως η θύρα η 7, είσαι το κάτι άλλο. Ντυμένη στα ερυθρόλευκα, τριάστερο μωρό μου, όσα έχει και η φανέλα. 30 χρόνια τώρα μου προσφέρει μόνο τρέλα. Το πρώτο ραντεβού μέσα στο Καραϊσκάκι, χαρές μονάχα έζησα σαν του Ανατολάκη.